Τώρα σηκωθείτε. Αυτό το λέμε στα ελληνικά. Τώρα. Ουα. Τι πάμε. Στο δείχνω όλα. Σιγά. Άντα, κυρίες και κύριοι. Η Άντα. Η περίφημη Άντα. Ναι, αλλιώς. Ναι, δώσε και ένα φιλί στο στόμα, ρε. Δώσε και ένα φιλί, ρε, στο στόμα. Εμείς σας είπαμε να παλέψετε, δεν είπαμε να γνωριστείτε, να αλλάξετε τηλέφωνα. Πώς θα γίνει, έτσι είναι. Αξιάτε τις αγκαλιές. Έλα, άντε πάνε πάλι. Γιο παγά. Κόντρα. Άντα, κυρίες και κύριοι. Τέλος. Λοιπόν, θα πρέπει τώρα ο Γιώργος να βαθμολογήσει τους παλαιστές μας. Έλα κοντά μου, Γιώργο. Πρέπει να δώσουμε μια βαθμολογία. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν. Γελάω, με συγχωρείτε. Πώς πάμε το όνομά σου? Θα το ρωτάω γιατί δεν φοράνε τα καρτελάκια, μην τραυματιστούν. Ρωτάμε λοιπόν τον Αλέκο, ο οποίος πάλεψε, όπως είδες, με την φίλη μας την Μαρίνα. Τι βαθμό θα βάλουμε στον Αλέκο? Λοιπόν, στην αρχή σκέφτηκα να μην βαθμολογήσω την τεχνική, αλλά το θέαμα. Το θέαμα. Αλλά από ό,τι είδα υπήρξε τεχνική. Βεβαίως υπήρξε. Τι νομίζω, δεν το κάνω τι κάνω και οι παίκτες τα κάνουν ίδια. Λοιπόν, η εργοτάτη είναι υποχρεωτικό. Σωστό. Communication, please, thank you. Ο πρώτος παίκτης ήταν πολύ καλός. Πολύ καλός. Βάζω 9. 9 λοιπόν. Η Μαρίνα. Η Μαρίνα πρέπει να έχει πάρει μαθήματα τζουντό, πρέπει να έχει ακολουθήσει μαθήματα. Έτσι, μπήκε μια πάρα πολύ δύσκολη τεχνική και της δίνω 10. Ο φίλος μας, ο Σταύρος. Ο Σταύρος ήταν και εκείνος πολύ καλός, 9. 9 λοιπόν ο Σταύρος. Και η φίλη μας η Άντα. 9. 9 και η Άντα. Οπότε θα μας πει η Βικτόρια ποιος ήταν ο νικητής του παιχνιδιού αυτού. Του μέρους δηλαδή που καταλάβατε που παίζαν ξύλο. Κάτι θέλει να μου πει ο φίλος μου ο Γιώργος, με τον οποίο παλιά παίζαμε τζούντο όταν εκπαιδεύαμε στην Αμερική, θυμάσαι τους πεζοναύτες. Λοιπόν, επειδή δεν έχω μαζί μου τη μαύρη ζώνη που φορά συνήθως, σου έφερα ένα μπλουζάκι αναμνηστικό του συλλόγου μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Κυρίες και κύριοι, σε λίγο θα είμαστε πάλι μαζί με πιο πολύ ξύλο.